Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του καναλιού, στο οποίο θα συζητήσουμε θέματα όπως η κρίση στην Ελλάδα, η ανεργία στην Ελλάδα, η λαθρομετανάστευση και η μετανάστευση των Ελλήνων σε χώρες της Ευρώπης, Αυστραλίας, Αμερικής. Για τα θέματα όμως αυτά που προαναφέραμε, θα έχουμε τους κυρίους, όπως Γιαμακίδη Χαράλαμπο, καθηγητή του Πανεπιστημίου του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Κέζο Γεώργιο από το Πάντιο Πανεπιστήμιο Αθηνών και τον Πασχαλίδη τον Σταύρο που είναι πρίτανης του Πανεπιστημίου Κρήτης. Η επικοινωνία μας θα γίνει τηλεφωνικά, όπως επίσης θα έχουμε τηλεφωνική επικοινωνία και με τους κυρίους από Αυστραλία και Αμερική αντίστοιχα, τον Τάσο τον Αθανασιάδη και τον Γιάννη τον Αμπαζίδη, που είναι μετανάστες τρίτης και τέταρτης γενιάς. Με συγχωρείτε λίγο, με ανακοινώνουν από το κοντρόλ ότι έχουμε ένα έκτακτο ρεπορτάζ. Με ενημερώνουν επίσης ότι στους χώρους της ποντιακής εστίας, αν δεν κάνω λάθος, εκείνη η ανταποκρίτριά μας, η Φρόσο η Κουτσίδου, που θα μας μεταφέρει το κλίμα, το τι γίνεται ακριβώς στους χώρους της ποντιακής εστίας, αλλά αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να την ακούσω. Φρόσο, δεν ξέρω αν μας ακούει η Φρόσο, είναι έκτακτο και ίσως θα έχουμε δυσκολία στην επικοινωνία μας, αλλά οι άνθρωποι του κοντρόλ προσπαθούν να με συνδέσουν με τη Φρόσο την Κουτσίδου. Φρόσο Κουτσίδου. Σας ακούω, Δημήτρη μου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στους χώρους του Συλλόγου της Ποντιακής Εστίας. Δημήτρη μου, αυτό που γίνεται εδώ είναι ανεπανάληπτο. Παιδιά και μέλη του Συλλόγου μαζεύονται, αν όχι κάθε μέρα, τουλάχιστον κάθε δεύτερη και γλεντάνε όλοι μαζί. Δημήτρη, κυρίες και κύριοι, θα σας κάνω μια επιπλέον ενημέρωση για τις 27 Απριλίου, μέρα Παρασκευή, όπου η νεολαία του Συλλόγου διοργανώνει παρακάθι στο σύλλογό τους, που βρίσκεται στο Zygmunt Lindauerweg 59 στο Halsland. Δημήτρη, κυρίες και κύριοι, υπάρχει μια γεύση από τον τρόπο τον οποίο διασκεδάζει η νεολαία της Ποντιακής Εστίας. Ευχαριστούμε τη Φρόσο την Κουτσίδου για την ενημέρωσή της. Επαναλαμβάνουμε αυτό που μας είπε η Φρόσο η Κουτσίδου, η ανταποκρίτριά μας, όπου βρίσκεται στους χώρους ποντιακής εστίας. Στις 27, εδώ που σημείωσα, 27 του Απρίλη, μέρα Παρασκευή, η ποντιακή εστία ετοιμάζει παρακάθι με καλλιτέχνες από Ελλάδα και δικούς μας του Συλλόγου. Το Χάρη το Κρυθαρίδη, μήπως έχουμε το Χάρη το Κρυθαρίδη στη σύνδεσή μας να μας ενημερώσει? Έλα Δημήτρη, βρισκόμαστε εδώ πέρα στο Turnen Versammlungshalle στο Degerloch και όπως βλέπεις πίσω τα πλάνα γίνεται ένας πανικός. Σε λίγες μέρες θα έχει χορό ο Σύλλογος Ποντίων, η Ποντιακή Εστία του Κάρδη, όπου ο κόσμος ανυπομονεί να μπει στην αίθουσα. Θα έχουμε πολλούς καλλιτέχνες κοντά μας εδώ. Θα είναι καλλιτέχνες από την Ελλάδα, νεαροί από την Ελλάδα, νέοι καλλιτέχνες, ο Σεραφείμ Μαρμαρίδης, ο Παναγιώτης ο Γεωργιάδης, ο Κρίστιαν ο Γιαλαμάς στο Αγγείο, ο Κυριάκος ο Εμμανουηλίδης στο Ταούλι, ο Παντελής ο Νικολαίδης στο Αγγείο, ο Κώστας ο Πετρίδης, ο Γιωπάζος ο Σωτηριάδης και στο τραγούδι ο Πόλης Εφρεμίδης. Είναι απερίγραπτο το σκηνικό που βλέπεις πίσω, ο κόσμος ανυπομονεί να μπει στην αίθουσα. Πιστεύω να είναι μια επιτυχημένη εκδήλωση.
Ναι, Χάρη Πληθαρίδη, σε ευχαριστούμε πολύ. Να σε αποδεσμεύσουμε και σένα, μη σε κρατάμε εκεί άλλο. Λοιπόν, αυτά που μας έχει πει, μας έχει πληροφορήσει ο Χάρης ο Πληθαρίδης, ο ανταποκριτής μας, όπου βρίσκεται στο χάλε του Takerlock, στην αίθουσα του Takerlock, μας ενημερώνει ότι η Ποντιακή Εστία Στουτγκάρδης διοργανώνει 28 του μήνα, του Απρίλη, διοργανώνει μεγάλη μουσικοχορευτική βραδιά. Τον ευχαριστούμε πολύ και ευχόμαστε να πάτε εκεί, να γλεντήσετε όλοι μαζί με τα μέλη και τα παιδιά της Ποντιακής Εστίας. Να είστε όλοι καλά, ένα καλό βράδυ για όλους.